την έξοδο στα δεξιά. Πού πάμε? Πάμε για ταξίδι. Σόφια να βράβα δεν είναι τώρα. Ναι. Πάμε, παιδιά. Πάμε Σόφια. Την ενφόρα δεν το βγάζουμε. Αυτά που έχεις πρέπει να τραβηχθούν 1, 2, 3. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Όχι απαραίτητα. Something like this. Κάνε δεξιά. Άρενες. Πάμε. Μαχίτες. Κοίτα εδώ πως έχει κλείσει από το δρόμο. Και από κάτω δεν είναι γκρεμός, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Πρέπει να βαριούνται υπερβολικά Ότι τη θα ζωή. πέσουμε σε τρίτο έλεγχο, ρε φίλε. We're okay. Thank you very much. Κομμάτια. Γιατί το λες αυτό? Καλά είμαστε ρε. Πού είμαστε? Πάμε. Α, καλά. Δεν πέσουμε γιατί είναι εκεί. 1-0. Game point. Αυτό. Τι είναι, έλα το πήρα. Χεσμένο θα λέει. Θα πάμε στο άρε. Κώστα, τι γίνεται εδώ? Πανάτος. Όχ, ο παίχτης. Κοίτα εκεί το χάος. Εκεί που είναι πιο βαθιά. Περίμενε, θέλω να δω μέχρι πόσο μπορώ να κατευθώ.